Ήρθα στο έργο με μάτι γεράκι, δεν παίζω στρογγυλή σκάλα. Εδώ το σίδερο δένω, μετράω ξανά και ξανά. Δεν χωράει λάθος, χιλιοστό παίζει ρόλο. Εδώ χτίζεται πάθος. Στείνω τις κολόνες να πατάνε σωστά. Κάθε μία στη θέση της, όλα μελετημένα καλά. Η δουλειά βαριά, υδρότα στο μέτωπο στάζει. Μα το αποτέλεσμα μόνο του πάντα φωνάζει. Ήρθε η ώρα της κουπαστής, αρχίζει το ζόρι. Οι γωνίες δύσκολες, κάθε στροφή άλλη ιστορία. Μετράω γωνίες, μακρύβια, ένα λάθος και πάει. Δεν είμαι πρόχειρος, κόβω στο σωστό, κάθε κομμάτι κουμπώνει. Τη γανάβη, η ένωση δεν εισφυνώνει. Συγκολώ καθαρά, με τα τρίψιμο φινίρισμα. Γυαλίζει το μέταλλο, τέλειο καθάρισμα. Καγέλα δυνατά, για χρόνια θα κρατάνε. Σε σκάλα στρογγυλή, όλοι θα τα κοιτάνε. Καγέλα σωστά, με τέχνη και ουσία. Σίδερο και ψυχή, αυτή είναι δημιουργία.